Καρκίνος των όρχεων. Τι πρέπει να ξέρεις, ειδικά αν είσαι στις ηλικίες από 18 μέχρι 45. Είναι από τους πιο συχνούς καρκίνους σε νεαρούς άνδρες, αλλά και από τους πιο θεραπεύσιμους όταν ανιχνευτεί έγκαιρα. Ο καρκίνος των όρχεων ανιχνεύεται ως μια ανώδυνη σκληρή μάζα σε έναν από τους δύο όρχες. Πολλοί άνδρες δεν νιώθουν πόνο, γι' αυτό συχνά δεν δίνουν σημασία. Από τι μπορεί να προκληθεί ένας καρκίνος των όρχεων? Προδιαθεσικοί παράγοντες κινδύνου είναι οι εξής: κρυψορχία στο παρελθόν, κάποια ακτινοβόληση της περιοχής, ορισμένες γενετικές καταστάσεις ή και θετικό οικογενειακό ιστορικό. Όπως και στις γυναίκες, έτσι και εμείς οι άντρες πρέπει να αυτοεξεταζόμαστε. Η αυτοεξέταση των όρχεων τουλάχιστον μια φορά το μήνα είναι κρίσιμη. Τι ψάχνουμε? Αν αλλάξει κάτι στην υφή του παρεχήματος ή στο μέγεθος του όρχεως, είναι ένα καμπανάκι κινδύνου. Επίσης, αν ανιχνεύσεις κάτι σκληρό σαν ένα κόμπο που δεν υπήρχε πριν, επίσης είναι ένα καμπανάκι κινδύνου. Αν ο συγκεκριμένος καρκίνος διαγνωστεί νωρίς, τα ποσοστά ίασης είναι εντυπωσιακά, ξεπερνούν ακόμη και το 95%. Η θεραπεία είναι συνήθως χειρουργική, με αφαίρεση του προσβληθέντος όρχεως, και στις περισσότερες περιπτώσεις η σεξουαλική λειτουργία και η γονιμότητα διατηρούνται. Είμαι ο Νίκος Χαρυπίδης, χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος, επιστημονικός συνεργάτης του Ανδρολογικού Ινστιτούτου Αθηνών. Αν έχεις οποιαδήποτε απορία σχετικά με τη σεξουαλική σου υγεία, στείλε μας μήνυμα στα σχόλια και εμείς θα σου απαντήσουμε.